Μην είμαστε εξαρτώμενοι, κύριε Πασπαλιάρη, επιχειρηματιών, γιατί για παράδειγμα για το κόμμα σας ακούγονται πάρα πολλά ότι υπάρχει μεγάλη εξάρτηση από μεγάλους οικονομικούς παράγοντες. Και ακούστε να δείτε πώς ακούγονται. Θα πρέπει καταρχήν να διώξετε αυτή την, σε εισαγωγικά και μία ρετσινιά από πάνω σας, ότι είστε ανεξάρτητοι, δεν εξαρτάστε από κανέναν, για να μπορείτε να λέτε και αυτά που λέτε. Ακούστε λοιπόν αυτά τα οποία ακούγονται για το κόμμα μας. Υπάρχουν λοιπόν στο ίντερνετ, υπάρχουν κάποιοι κομματικοί στρατοί. Ένας από τους πιο καλοπληρωμένους είναι ο κομματικός στρατός των ανεξάρτητων Ελλήνων, οι οποίοι έχουν βάλει από τη μέρα που ιδρύθηκε το κόμμα, από τη μέρα που ιδρύθηκε το κίνημά μας, επειδή δεν είχαν κάτι άλλο να μας προσάψουν, επειδή είδανε ότι οι άνθρωποι οι οποίοι ασχολήθηκαν ως επιτοπλίστων είναι άνθρωποι από το εμπόριο, από την κοινωνία, από τις δουλειές, άνθρωποι άσχετοι με την πολιτική, άρχισαν λοιπόν να βρουν κάτι όμορφο. Τι είπανε? Ο Θεοδωράκης δούλευε στο Μέγκα. Άρα τι θα κάνουμε? Θα το συνδέσουμε με το Μέγκα. Αυτό είναι η ρετσινιά που προσάπτει το πολιτικό σύστημα το παλιό σε κάθε τι καινούριο. Σήμερα χτες ήταν ο Θεοδωράκης, αύριο μπορεί να είναι κάποιος άλλος, αύριο μπορεί να είναι κάποιος από εσάς που σας ακούει. Με το που θα μπείτε που μας ακούει, με το που θα μπείτε λοιπόν στο πολιτικό σύστημα, να ξέρετε ότι ο στρατός του κυρίου Καμέν θα σας υβρίσει με έναν τέτοιο τρόπο που στο τέλος θα λένε «Μα όλη η Ελλάδα λέει ότι εσείς είσαστε του τάδε επιχειρηματία». Το οποίο δεν ισχύει. Γιατί αποδείχθηκε ότι ο τάδε επιχειρηματίας τα έχει βρει με την καινούργια κυβέρνηση. Αποδείχθηκε λοιπόν ότι οι επιχειρηματίες αυτοί οι οποίοι κλέβανε τόσο καιρό το δημόσιο ταμείο, αυτοί οι οποίοι βγάλαν τα λεφτά τους έξω, έχουν τώρα μια ρύθμιση η οποία βρίσκεται σε διαβούλευση ένας νόμος να πληρώσουν μόνο 15%, ενώ όλοι μας πληρώνουμε 50% για να φέρουν τα λεφτά τους πίσω. Άρα τι πρέπει να υποθέσω εγώ? Πρέπει να υποθέσω ότι ο ΣΥΡΙΖΑ τα έχει βρει με τους επιχειρηματίες. Ούτε καν αυτό το υποθέτω, γιατί δεν είμαστε συνωμοσιολόγοι. Έχει ανάγκη από χρήματα ο ΣΥΡΙΖΑ, η κυβέρνηση, και ψάχνει να τα βρει διακαώς με όποιον τρόπο, δίνοντας και απίστευτες που δεν τις διανοούμασταν για τις προηγούμενες κυβερνήσεις, γιατί θα βγαίναμε, θα καίγαμε το Σύνταγμα.